Γεια σας! Πάμε να φτιάξουμε σήμερα τυροκροκέτες. Είναι πολύ εύκολη συνταγή, αρκεί να κάνετε τα βήματα όπως σας τα δείξω. 2 υλικά, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Μισό κιλό ρεγκάτο. Εντάξει, εγώ έχω πάρει τύπου ρεγκάτο, το έχω βρει πιο φθηνό, οπότε ένα αυγό, 2 αυγά, πάμε να ζυμώσουμε λιγάκι, θα πάρει και άλλο, απλά ζυμώνουμε λιγάκι με τα ήδη υπάρχουν 2 αυγά. Ολόκληρο το αυγό, όχι ασπράδια, όχι μόνο το ασπράδι. Θέλουμε ζύμωμα καλό να γίνει μία μάζα. Δεν είναι ακριβή συνταγή, έτσι θα βγάλει πολλά κομμάτια. Να φανταστείτε ότι εγώ το ρεγκάτο το πήρα 3,60 το μισό κιλό. Έτσι ζύμωμα πάρα πολύ καλά. Θέλουμε να λιώσει το τυρί. Βουτάμε λίγο τα χέρια μας σε σπορέλαιο. Παίρνετε μία ποσότητα μικρή, βλέπετε, είναι σαν καρύδι. Το κάνετε μπαλάκι και το αφήνουμε στην άκρη. Βγάζει αρκετές η συνταγή αυτή, τυροκροκέτες. Εάν βλέπετε ότι πάει να σας κολλήσει στα χέρια σας, βουτάτε λίγο σε σπορέλαιο, ακουμπάτε. Τώρα, αν θα πάρετε ολόκληρο τέτοιο και θα το τρίψετε εσείς, καλό είναι να το τρίψετε στο ψηλό του τρίφτη. Έτσι, όχι σε αυτό που κάνουμε για μακαρόνια, στο άλλο που είναι άγριο. Θέλουμε να είναι πολτός η κροκέτα μας, δεν θέλουμε να το βρίσκουμε Λοιπόν, συνεχίζω εγώ, βλέπετε, λίγο λαδάκι στα χέρια σας, λίγο σπορέλαιο στα χέρια σας, ένα μικρό μπαλάκι γύρω στα 7-8 γραμμάρια. Λοιπόν, το λάδι μας, σπορέλαιο, το έχουμε βάλει και έχει κάψει πάρα πολύ καλά. Ρίχνουμε τον πρώτο, ρίχνουμε το δεύτερο, 3, δεν τους ρίχνετε όλους μαζί. Κοιτάξτε τι ωραίο χρωματάκι που πήραμε. Βλέπετε. Ρίχνουμε τους επόμενους. Αυτές είναι οι τυροκροκέτες μας, να τις φτιάξετε όλοι.
Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!